Στις 17 Σεπτεμβρίου του 1986, ο Όφι ανοίγει την πρώτη του σελίδα εκτός ελληνικών γηπέδων. Η κριτική ομάδα για πρώτη φορά στην ιστορία της μετέχει στις ευρωπαϊκές συλλογικές διοργανώσεις και συγκεκριμένα στο κύπελο UEFA, απόρρια μιας εξαιρετικής εμφάνισης στο πρωτάθλημα που συνοδεύτηκε από την τρίτη θέση. Η κλήρωση της Γενέβης δεν αποδείχθηκε τυχερή για τον Όφι του Ευγένιου Γκέραρτ, καθώς έφερε στο δρόμο του την πανίσχυρη Ιουγκοσλαβική Χάιντουκ. Ο πρώτος αγώνας έγινε στο Ηράκλειο με διαιτητή τον Ανατολικογερμανό Πρόκοπ και τον Γκέραρτ να παρατάσει τους Μιτσέα Βασιλείου, Ανδρεανίδη, Μιχαλίτσιο, Τσινό, Ίσης, Νιόπλια, Γιάννιανιν, Πάπα Βασιλείου, Σαμαρά και Βλαστό. Ο Όφι μετά από ένα αναγνωριστικό ξεκίνημα άνοιξε νωρίς το σκορ. Στο 23 ο Βλαστός με δυνατό σουτ έστειλε την μπάλα στο δοκάρι και στη συνέχεια στα δίχτυα των Ιουγκοσλάβων. Το πρώτο ευρωπαϊκό γκολ του Όφι δεν ακολούθησαν άλλα στο πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι του, παρότι η κριτική ομάδα έκανε εντυπωσιακή εμφάνιση περιορίζοντας σε κομπάρσο τη Χάιντουκ. Η ρεβάνς του Σπλίτ ήταν εντελώς διαφορετική. Ο Όφι κλήθηκε να παρασπίσει το φτωχό, όπως αποδείχθηκε μετά, 1-0 του πρώτου αγώνα. Η απειρία της κριτικής ομάδας συνετέλεσε σε μεγάλο βαθμό στην άνετη επικράτηση πρόκριση της Χάιντουκ με 4-0. Οι Ιουγκοσλάβοι είχαν καθαρίσει την πρόκριση από το πρώτο ημίχρονο κιόλας. Ο Γερολίμοφ άνοιξε νωρίς το σκόρ για να διπλασιάσει στο 36 τα γκολ της Χάιντουκ ο Μπούρσατς. Στην επανάληψη ήρθαν αμέσως τα άλλα δύο γκολ από τον Ντέβεριτς με πλασέ στο 46 και το Σέντερφορ Μπούρσατς στο 50 που εκμεταλλεύτηκε λάθος της κριτικής άμυνας. Η Χάιντουκ πήρε την πρόκριση γιατί είχε περισσότερη εμπειρία, ενώ αξιοποίησε τις ευκαιρίες της ρεβάνς, κάτι που δεν είχε κάνει ο Όφι στο πρώτο παιχνίδι. Ο Όφι αποκλείστηκε από τον πρώτο γύρο του κυπέλου UEFA της περίοδου 86-87, αλλά στον επίλογο εκείνης της σεζόν πανηγύριζε τον πρώτο του επίσημο τίτλο, το Κύπελο Ελλάδος. Μια κατάκτηση που το πρόσφερε για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά την ευρωπαϊκή έξοδο, αλλά αυτή τη φορά στο Κύπελο Κυπελούχων. Και πάλι ο αντίπαλος του Όφι που βγήκε ήταν βαλκανικής προέλευσης. Ήταν η Βίτοσα Βουλγαρίας, μια καινούρια ομάδα που είχε δημιουργηθεί από την συγχώνευση των κορυφαίων βουλγαρικών ομάδων της Τσεσεκά Σόφιας και της Λεύσκη. Με περισσότερες εμπειρίες λοιπόν η κριτική ομάδα στη δεύτερη συμμετοχή, κάτι που φάνηκε στο παιχνίδι της Σόφιας. Ο Όφι έκανε εκπληκτική εμφάνιση, αλλά ο αυστριακός διαιτητής Κολ με ανύπαρκτο πέναλτι στο 87 έκλεψε την ισοπαλία από την κριτική ομάδα. Ο Σιράκοφ το εκτέλεσε εύστοχα και η Βίτοσα κέρδισε με 1-0 αποτέλεσμα που αδικούσε την ελληνική ομάδα. Οι Βούλγαροι είχαν βρεθεί κοντά στο γκολ και στο 34 όταν ο Κολ είχε σφυρίξει αμφισβητούμενο πέναλτι, όμως ο Βαγγέλης Χωσάτας είπε όχι αρχικά στον Ιορντάνοφ και μετά στον Άντσεφ. Στις 30 Σεπτεμβρίου του 1987 ο Όφι πανηγυρίζει την πρώτη του ευρωεπιτυχία. Εκμεταλλευόμενος απόλυτα την έδρα του κερδίζει τη Βίτοσα με 3-1, σκορ που μπορούσε να ήταν και μεγαλύτερο. Η αρχή του θριάμβου γράφτηκε με δυνατό φάουλ του Τσίμπου στο 25 που δεν άφησε περιθώρια αντίδραση στον Ντέλτσεφ. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Όφι ξεκίνησε εκρηκτικά και στο 50 ο Γιάννης Μαρινάκης με κοντινό σουτ πέτυχε το 2-0. Στο 68 η νίκη έγινε θρίαμβος με γκολ του Γρηγόρη Χαραλαμπίδη. Ο Όφι έκανε το 3-0 και απλά οι Βούλγαροι μείωσαν αργότερα σε 3-1. Στο δεύτερο γύρο ο Όφι κληρώθηκε με την Ιταλική Αταλάντα, αλλά ο συμπατριώτης του παρατηρητής του αγώνα με τη Βίτοσα έστειλε την κριτική ομάδα να παίξει στην Τούμπα για κάποια αντικείμενα που έπεσαν στο αγωνιστικό χώρο στο παιχνίδι του Ηρακλείου με τη βουλγαρική ομάδα. Ο Όφι είχε την συμπαράσταση των Θεσσαλονικιών φιλάθλων, αλλά η Τούμπα δεν ήταν Ηράκλειο. Στο 17 ήρθε το γκολ που ήταν και το μοναδικό του αγώνα. Ο Γρηγόρης Παπαβασιλείου εκτέλεσε φάουλ και ο Περσίας με όμορφη κεφαλιά νίκησε τον Πιώτη. Η συνέχεια ανήκε στην κριτική ομάδα αλλά και στον δυτικογερμανό διαιτητή Σμιτ Χούβερ, που προστάτευσε την Αταλάντα με εχθρική διαιτησία προς τον Όφι. Στη ρεβάνς του Μπέργαμο, ο Όφι αντιμετώπισε μια βελτιωμένη Αταλάντα που κέρδισε με 2-0 χωρίς να κάνει πολλές ευκαιρίες. Στο 22 ο Νικολίνη με σούτ άνοιξε το σκορ. Ο Όφι αντέδρασε κυρίως με τον Γιάννη Σαμαρά που στάθηκε άτυχος σε μερικές φάσεις, αλλά οι Ιταλοί σφράγισαν την πρόκριση στο 74 με κεφαλιά του Γκαλίνη. Η Αταλάντα δεν ήταν καλύτερη από τον Όφι, αλλά πέρασε στην επόμενη φάση, φτάνοντας τελικά μέχρι τους 4 του κυπέλου κυπελούχων της περίοδου 87-88 για να αποκλειστεί από την μετέπειτα κάτοχο Βελγική Μαλίν. Μετά από 6 χρόνια λοιπόν ο Όφι επιστρέφει στα ευρωπαϊκά σαλόνια. Δεύτερη συμμετοχή στο κύπελο UEFA και αρκετή αγωνία για την κλήρωση του ερχόμενου μήνα.